Ας δούμε συνοπτικά τα βήματα για τη λήψη φωτογραφίας με γεωσήμανση, με τη βοήθεια της εφαρμογής AgriSnap, χωρίς τη χρήση δεδομένων κινητής τηλεφωνίας. Πριν τη μετάβαση στο αγροτεμάχιο, βεβαιωνόμαστε ότι η συσκευή είναι συνδεδεμένη στο διαδίκτυο, ώστε να γίνει είσοδος στην εφαρμογή. Μόλις γίνει είσοδος, η εφαρμογή συνεχίζει να λειτουργεί ακόμα και όταν η σύνδεση στο διαδίκτυο διακοπεί. Αυτή η δυνατότητα είναι σημαντική ειδικά σε περιοχές με περιορισμένη κάλυψη. Επίσης, για τη σωστή λειτουργία της εφαρμογής, θα πρέπει να επιτρέψουμε την πρόσβαση σε κάποιες λειτουργίες της συσκευής μας, όπως τοποθεσία, κάμερα και κλήσεις. Όταν η συσκευή δεν είναι συνδεδεμένη στο διαδίκτυο, μας ενημερώνει ότι είμαστε εκτός σύνδεσης και θα χρησιμοποιήσει τα στοιχεία που έχουν αποθηκευθεί στην μνήμη της συσκευής. Όπως και στην περίπτωση που υπάρχει καλό σήμα κινητής τηλεφωνίας, επιλέγοντας το αγροτεμάχιο, μπορούμε να δούμε τα όρια του με μπλε περίγραμμα και την θέση μας, με τη μορφή μπλε κουκκίδας στον χάρτη, η οποία μετακινείται καθώς κινούμαστε. Όταν βρεθούμε εντός των ορίων του αγροτεμαχίου, η εφαρμογή μας ειδοποιεί ότι είμαστε στο αγροτεμάχιο και η συσκευή ειδονείται. Στη συνέχεια, ενεργοποιείται η δυνατότητα λήψης φωτογραφίας. Είναι σημαντικό να επιλέξουμε ενημέρωση τοποθεσίας πριν τη λήψη της εκάστοτε φωτογραφίας, ώστε να ενημερωθεί η εφαρμογή με την ακριβή μας θέση. Κάνουμε λήψη φωτογραφίας και επαναλαμβάνουμε τα βήματα που μόλις αναφέραμε για να βγάλουμε επιπλέον φωτογραφίες από διαφορετικά σημεία του αγροτεμαχίου. Κατά προτίμηση στις 4 κορυφές του. Μετά τη λήψη των φωτογραφιών σε όλα τα αγροτεμάχια, είναι απαραίτητη η αποστολή τους στην πλατφόρμα του OPKP. Η αποστολή μπορεί να γίνει όταν η συσκευή συνδεθεί στο διαδίκτυο σε μεταγενέστερο χρόνο. Για την αποστολή των φωτογραφιών, συνδέουμε τη συσκευή στο διαδίκτυο και επιλέγουμε το μενού Φωτογραφίες. Στο μενού Φωτογραφίες υπάρχουν όλες οι φωτογραφίες που τραβήξαμε. Στο πάνω μέρος κάθε φωτογραφίας εμφανίζεται ο κωδικός του αντίστοιχου αγροτεμαχίου. Επιλέγουμε τις φωτογραφίες που επιθυμούμε και δεν έχουν ακόμα αποσταλεί και πατάμε στο εικονίδιο «Αποστολή φωτογραφιών». Όταν ολοκληρωθεί η διαδικασία αποστολής των φωτογραφιών, η εφαρμογή μας ενημερώνει και η επισήμανση «Send» εμφανίζεται στο εσωτερικό των απεσταλμένων φωτογραφιών για να ξέρει ο κάθε χρήστης ποιες φωτογραφίες έχει στείλει. Εάν διαπιστώσουμε λάθος, είτε ως προς το σχήμα είτε ως προς τη θέση του αγροτεμαχίου, δεν απαιτείται η λήψη φωτογραφίας. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να γίνει διόρθωση της αίτησης στο ορθό.